Επιστροφή στα καθημάς λοιπόν για να υποδεχτούμε τον πρώτο μας καλεσμένο, ο οποίος βρίσκεται στην τηλεφωνική γραμμή και βρίσκεται για να μας δώσει κάποιες απαντήσεις σε ένα από τα καυτά θέματα των ημερών, που είναι η ενοποίηση των νοσοκομείων. Έχουν εξαγγελθεί για αύριο κάποιες απεργίες, κάποιες τάσεις εργασίας. Θα μάθουμε περισσότερες συνομιλώντας με τον αντιπρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών και δήμαρχο Αμαρουσίου, τον κύριο Γιώργο Πατούλη. Καλή σας μέρα, κύριε δήμαρχε, καλή σας μέρα, κύριε αντιπρόεδρε. Καλησπέρα σε εσάς και τους ακροατές σας και χαίρομαι που είμαι στην εκπομπή σας. Πολλοί τίτλοι, πολλά προβλήματα θα έλεγα, εν προκειμένου. Θα έλεγα ότι τα πάντα είναι θέμα οργάνωσης και αγάπης. Όταν κανείς αγαπάει αυτό που κάνει, τότε κάνει το καλύτερο δυνατόν. Σωστό. Εμείς σας φωνάξαμε με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών, διότι, όπως έλεγα και στον πρόλογο, έρχεται μία περίοδος που μάλλον θα είναι καυτή, με κινητοποιήσεις εκ μέρους σας, που έχουν στόχο να εκφράσουν τη διαμαρτυρία ενάντια στην ενοποίηση των νοσοκομείων. Τι γίνεται, κύριε Πατούλη, σε αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, καταρχήν θεωρώ ότι το θέμα της ενοποίησης, όπως και άλλα πράγματα που η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας είχε αποφασίσει, γίνονται ουσιαστικά με έναν τρόπο αρκετά περίεργο και μάλλον χωρίς διάλογο. Καταρχήν θα πω ότι το αξίωμα το οποίο κυριαρχεί και πρέπει να κυριαρχεί σε όλο τον κόσμο και στη χώρα μας στα θέματα της υγείας είναι η καλύτερη ποιότητα με το μικρότερο κόστος. Φυσικά, μέσα από μια πρώτη προσέγγιση για τις συγχωνεύσεις, θα έλεγε κανείς ότι θα μπορούσε αρχής εξ αρχής να πει ότι είναι μια πολύ καλή και σοβαρή ενέργεια. Όμως, θα σας έλεγα ότι το Υπουργείο Υγείας έχει επιλέξει έναν δικό του δρόμο, έναν δρόμο συνεργασίας με κάποιους οι οποίοι είτε μέσα από κάποια προγράμματα ευρωπαϊκά ή άλλα συμμετέχουν σε μια τέτοια διαδικασία, αδιαφορώντας ουσιαστικά με τον καθήλυν αρμόδιο φορέα, συμβουλευτικό φορέα του Υπουργείου Υγείας, που είναι οι ιατρικοί σύλλογοι και οι άλλοι φορείς, και μπήκαμε σε μια διαδικασία ουσιαστικά παρουσίασης των ζητημάτων συγχώνευσης των νοσοκομείων σε μια έτοιμη πρόταση, όπου τη λάβαμε μέσα από το ίντερνετ και έπρεπε εμείς να απαντήσουμε μέσα σε 10 μέρες. Απαντήσατε καθόλου? Απαντήσατε. Βεβαίως. Θα σας πω βέβαια και το παράδοξο, ότι εμείς ήμασταν μέσα στη διαδικασία των νέων εκλογών και ως ονού που πιστεύω αύριο δηλαδή θα βγει το νέο Διοικητικό Συμβούλιο και θα μπορέσουμε μέσα από τη στήριξη των συναδέλφων να έχουμε τη θέση του Προέδρου, αλλά πέραν αυτού δεν μπορούσαμε να συνεδριάσουμε επ' αυτών. Έτσι λοιπόν εμείς παρά τα αυτά κάναμε ένα έκτακτο συμβούλιο. Ναι, γιατί τώρα εδώ που τα λέμε δεν μπορούμε να συνεδριάσουμε όταν είναι σοβαρό το θέμα, μάλλον πρέπει να το ξεπεράσουμε και με προλάβατε, κάνατε έκτακτο συμβούλιο. Ναι. Ακριβώς, ξεπεράσαμε τα θεσμικά ζητήματα, διότι έπρεπε να συγκροτηθεί το νέο θεσμικό συμβούλιο, εντιάσει περιπτώσει με το παλιό, συνεδριάσαμε και από εκεί και πέρα είπαμε κάποια πράγματα. Διότι, ξέρετε, καμιά φορά βλέπουμε μόνο τους αριθμούς και ξεχνάμε ότι πίσω από αυτούς βρίσκονται άνθρωποι, βρίσκονται πολίτες ασφαλισμένοι. Ναι, δεν έχετε άδικο. Θα πρέπει να βρίσκουν την υγεία τους σε κάθε μήκος και πλάτος της χώρας μας. Δεν θα ήμασταν από αυτούς οι οποίοι δεν θα στηρίζαμε βεβαίως τις συγχωνεύσεις των διοικητικών πλευρών των νοσοκομείων, ώστε κανείς να ελαττώσει πόρους που θα έπρεπε να δίνει σε διοικητικά συμβούλια, ενώ θα μπορούσε κανείς να το συγχωνεύσει με αυτόν τον τρόπο. Ναι. Σε αυτό που θα ήμασταν αντίθετοι είναι ότι οι συγχωνεύσεις αυτές να μην ακυρώνουν κλινικές οι οποίες έχουν δώσει και έχουν μια ιστορία και οι οποίες ουσιαστικά δίνουν μια δυνατότητα παρέμβασης ουσιαστικής στον υγειονομικό χώρο, και θα σας έλεγα ότι υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις όπου ακυρώνονται τέτοιες προσπάθειες, συγχωνεύοντας κλινικές, οι οποίες θεωρώ ότι δεν θα δώσουν τον ίδιο ρόλο ή μάλλον σύμφωνα με τα δεδομένα θα μειώσουν τον αριθμό των γιατρών που συμμετέχουν, ίσως και του νοσηλευτικού προσωπικού. Μάλιστα. Εάν θα το παίρνω όμως κανείς συλλογικά με την έννοια μιας καλής πρωτοβάθμιας περίθαλψης, που δεν θα πηγαίναν να στηβάζονται μέσα στα νοσοκομεία. Βέβαια, οι πάντες χωρίς να έχουν κάτι. Οι οποίοι θα μπορούσαν να είχαν κάτι απλό και να μην χρειάζεται όλο αυτό το νοσηλευτικό προσωπικό ή ιατρικό προσωπικό. Όπως επίσης θα μπορούσε να υπάρχει αυτό που λέμε ενδιάμεσο μεταξύ νοσοκομείου και σπιτιού,
το οποίο θα μπορούσε να μην είναι κανείς μέσα στο νοσοκομείο, μετακινείται για θέματα αποκατάστασης, θα μπορούσε να δώσει μια ουσιαστική εξυγίανση στο σύστημα, μειώνοντας πολύ ουσιαστικά το κόστος, αλλά μη μειώνοντας την ποιότητα. Μάλιστα. Υπάρχουν λοιπόν τέτοια δεδομένα που ο ιατρικός σύλλογος σε πολλές περιπτώσεις είναι εντελώς αντίθετο σε συγχωνεύσεις τέτοιων κλινικών και νοσοκομείων, ναι, αλλά που βεβαίως δεν θα μπορούσε κανείς μέσα από μια γραμμή τηλεφωνική να το... Εντάξει, δεν μπορούμε να το αναλύσουμε όντως σε όλο μια του... πλήρη ανάλυση. Βεβαίως, είναι λογικό. Αυτό που θέλω κανείς να κρατήσει είναι ότι όπως τα ζητήματα του ΟΚΑΝΑ, που βγήκε το Υπουργείο και λέει το ΟΚΑΝΑ να γίνει στο ΚΑΤ και στο Αττικό, και τελικά με δυναμικές δικές μας παρεμβάσεις, σαν τοπική αυτοδιοίκηση και σαν ιατρικός σύλλογος, αποφασίστηκε ότι πρέπει να μπορεί να γίνει σε όλα τα νοσοκομεία όπως γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Ναι. Το ίδιο έχει γίνει και με το σύστημα της ενοποίησης των ασφαλιστικών ταμείων, που θυμόσαστε το Φεβρουάριο πήγαν να ψηφίσουν τον νόμο, ο οποίος δεν είχε συζητηθεί με κανένα φορέα. Το ίδιο έγινε και με τις συγχωνεύσεις. Μάλιστα. Να ρωτήσω το εξής, κύριε Πατούλη. Εσείς αυτά που μας λέτε έτσι, για να πάρουμε μια γεύση από αυτά τα οποία διαφωνείτε, τα μεταφέρετε στο Υπουργείο? Εμείς αυτό το οποίο κάναμε ήταν την Πέμπτη, με ένα πάρα πολύ εμπεριστατωμένο κείμενο, το οποίο ήταν 20 σελίδες, αναλύαμε σχεδόν για κάθε άρθρο της διαφοροποίησης μας, και θα σας έλεγα είναι τόσο πρόχειρο το σχέδιο, όπου ακόμα και το ΙΚΑ το περιγράφαν σαν ΙΑΚ. Θέλω να σας πω, δεν είχαν γίνει ούτε οι σχετικές διορθώσεις, ναι, συντακτικές, οι οποίες είχαν ατέλειωτα συντακτικά λάθη, τα οποία έδειχναν μια πρόχειρη διαδικασία για ένα τόσο πολύ σημαντικό θέμα που αφορά τη δευτεροβάθμια περίθαλψη υγείας, και θα πρέπει να έχει κατά νου ο κάθε υπουργός και ο σημερινός φυσικά αυτό που επιβάλλεται μέσα από το Σύνταγμα. Πρέπει να υπάρχει η ίδια προσέγγιση για και τον τελευταίο κάτοικο, ανεξάρτητα της γεωγραφικής κατανομής που υπάρχει, του πληθυσμού ή της οικονομικής του κατάστασης. Κάτι τέτοιο δεν συνηγορεί, και θα σας έλεγα ότι υπάρχουν συγχωνεύσεις οι οποίες θα δημιουργήσουν σημαντικά προβλήματα μέσα σε μια διαδικασία συγχώνευσης και αδυναμίας να μπορέσει να προσεγγίσει σε απομακρυσμένες περιοχές, νοσοκομιακούς χώρους. Μάλιστα. Καλές συγχωνεύσεις υπάρχουν, κατά τη γνώμη σας? Υπάρχουν καλές συγχωνεύσεις, είναι σαφές. Δηλαδή σε ένα νομό δεν μπορεί να υπάρχουν τρία νοσοκομεία. Βέβαια. Αυτό θα πρέπει να είμαστε σαφείς. Είναι το αυτονόητο, νομίζω, να μαζευτεί αυτό το πράγμα λίγο. Ακριβώς. Όπως εγώ ήμουν ο πρώτος που σας είπα και στα διοικητικά ζητήματα. Όμως αυτό είναι κάτι διαφορετικό από το να μειώσουμε πόρους, να μειώσουμε υγειονομικό προσωπικό και τελικά να μειώσουμε δυνατότητες ποιότητος μέσα από έναν ελεκτικό μηχανισμό και στο επίπεδο των προμηθειών, και έναν ελεκτικό μηχανισμό σε όποιον παραβαίνει γρήγορα να απομακρύνεται από το υγειονομικό σύστημα, όπως και να λέγεται, όποιος και να είναι, μέσα σε μια τέτοια εξυγειατική διαδικασία και εξορθολογιστική, πιστεύω ότι με την υπάρχουσα δυνατότητα θα μπορούσαμε πολλά να δούμε διαφορετικά. Μάλιστα. Θα σας έλεγα, παραδείγματος χάρη, το νοσοκομείο της Πτολεμαΐδος όταν το χτίζανε το 2000, δεν χρειαζόταν να ήταν 550 κρεβάτια επειδή έδινε την επιδότηση η Ευρώπη για να παρουσιάσουμε ένα τεράστιο νοσοκομείο. Δεν είναι το μόνο που χτίστηκε με αυτή τη λογική, και υπάρχουν και άλλα τα οποία ούτε καν μπορούν να λειτουργήσουν τώρα, έτσι. Ακριβώς, δηλαδή χτίστηκαν με επιχορηγήσεις, αλλά δεν υπάρχουν χρήματα για να λειτουργήσουν. Ακριβώς. Δεν ήταν να το χτίσουμε, είναι να το λειτουργήσουμε. Με αυτό είναι το βασικό σε αυτή την ιστορία, η λειτουργία. Ακριβώς. Είναι όπως τις πισίνες, λέει, να την κάνουμε, αλλά πρέπει να την πληρώνουμε κιόλας, έτσι μετά να μπορούμε να τις αλλάζουμε το νερό, για παράδειγμα. Και θα πρέπει να παράγει και έργο αυτό το οποίο έτσι τελικά παραδίδεται στην κοινωνία. Θα σας έλεγα, τέτοια λάθη είχαν γίνει κατά κόρον. Όπως ακριβώς έγινε κατά κόρον ο απρογραμμάτιστος αριθμός της παραγωγής του ιατρικού δυναμικού στη χώρα μας, που είμαστε σε παγκόσμιο επίπεδο η μεγαλύτερη παραγωγή ιατρικού δυναμικού σε σύγκριση με τους κατοίκους. Με τον ίδιο προγραμμάτιστο τρόπο είναι σαφές ότι χτίζαμε νοσοκομεία χωρίς να υπάρχει ο προγραμματισμός. Ούτε καν υγειονομικό χάρτη δεν έχουμε. Σωστό, έχετε απόλυτο δίκιο. Όλα αυτά γιατί τα λέω, γιατί δεν είναι κάτι μεμονωμένο αυτό που λέμε συγχώνευση. Δεν πρέπει να βλέπουμε την υγεία απλώς σαν να παρουσιάσουμε στην Τρόικα ότι 50 εκατομμύρια γλιτώνουμε. Αυτά τα 50 και 200 και 500 εκατομμύρια τα γλιτώνουμε επιτέλους με τον ορθολογικό τρόπο διαχείρισης
και καθώς επίσης με τους ελεγκτικούς μηχανισμούς που ο αρμόδιος υπεύθυνος να τα κάνει είναι ο Υπουργός Υγείας και οι διοικήσεις τις οποίες ορίζει και οι οποίες είναι δοτές. Μάλιστα. Κύριε Πατούλη, θέλω να πάμε στο διατάφτα. Δηλαδή, ξεκινάει αυτή η ιστορία, ξεκινάτε αύριο κάποιες κινητοποιήσεις, θα τραβήξει αυτό το θέμα. Δηλαδή, έχετε ζητήσει να συναντήσετε τον Υπουργό, τι θα περιμένουμε εμείς? Γιατί ξέρετε, πολλοί από τους ακροατές μας έχουν λιγάκι τρομοκρατηθεί και μου στέλνουν εδώ μηνύματα για την αυριανή 24ωρη, νομίζω, η απεργία. Απεργία είναι, ναι. 24ωρη. Και υπάρχουν προγραμματισμένες, φυσικό είναι, προγραμματισμένες επεμβάσεις κλπ. Τι θα γίνει? Δεν είναι ο στόχος βεβαίως ούτε να ταλαιπωρηθεί κανείς ούτε να χάσει την υγεία του. Θα σας έλεγα όμως είναι ότι να αντιληφθούν οι ηγεσίες του Υπουργείου Υγείας. Και βλέπω ότι και σε άλλα υπουργεία με τον ίδιο τρόπο αποφασίζουν, ότι δεν μπορούν να αποφασίζουν και αν θέλονται και αν θέλετε να κάνουν πράξη κάτι το οποίο κάποιοι καν δεν θυμόντουσαν ότι σε ένα χρόνο μπορεί να τους ανυπουργεί υγείας. Ξαφνικά μάθανε και το Υπουργείο Υγείας και τα προβλήματα και τις λύσεις. Διακρίνω μια επίθεση στον Υπουργό. Εντάξει, είναι δικαίωμα στη διότι κρίνεται από αυτά που έχουν συμβεί ότι δεν ανταποκρίθηκε τέλος πάντων στα θέλω τα δικά σας. Τα θέλω, το βάζω εισαγωγικά, δεν εννοώ ότι είναι περίεργα τα δικά σας θέλω, έτσι. Ναι. Λοιπόν, θέλω να σας παρακαλέσω το εξής, να μου πείτε τι θα γίνει με τις κινητοποιήσεις, γιατί πρέπει να πάω σε τίτλους ειδήσεων. Βεβαίως, με τις κινητοποιήσεις λοιπόν είναι κάποιες κινητοποιήσεις των νοσοκομειακών γιατρών. Από εκεί και πέρα, εάν υπάρχει η ίδια διάλεκτος τρόπος, και θα σας έλεγα ότι αφορούν όλα τα κόμματα και όλες τις παρατάξεις οι οποίες έχουν την ίδια άποψη του υγειονομικού συστήματος, θα σας έλεγα λοιπόν ότι αν δεν αλλάξουν ρότα, να καταλάβουν ότι κάποιους πρέπει να ρωτούν και κάποια συνένεση θα πρέπει να υπάρχει, δυστυχώς θα χτυπάνε στον τουβάρι και θα βλέπουν τον λαό συνεχώς να αντιδρά στα πάντα. Μάλιστα, άρα λοιπόν θα την πληρώνουμε και εμείς. Αυτοί που αποφασίζουν θα πρέπει να καταλάβουν δεν είναι μόνοι τους, αφορά την κοινωνία, αφορά τον υγειονομικό κλάδο, αφορά όλο τον κόσμο. Στην τηλεφωνική μας γραμμή ο Αντιπρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών και Δήμαρχος Αμαρουσίου, ο κ. Γιώργος Πατούλης. Συζητήσαμε ήδη με τον κύριο Πατούλη για τις κινητοποιήσεις των γιατρών, για τις αντιδράσεις τους στο νομοσχέδιο για την ενοποίηση των νοσοκομείων. Αντιληφθήκαμε ότι έχουν τις αισθάνσεις τους για κάποιες άκρητες ενοποιήσεις και για έλλειψη διαλόγου. Αυτά είναι τα δύο σημαντικά, νομίζω ότι θα συμφωνήσετε, κύριε Πατούλη. Σας παρακάλεσα λοιπόν να μείνετε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Και γραμματικό σωστά τα λέτε. Ναι. Ωραία. Σας παρακάλεσα να μείνετε στην τηλεφωνική μας γραμμή, γιατί θέλω να συζητήσουμε για μία είδηση που διάβαζα σήμερα σε αρκετά έντυπα και η οποία λέει ότι η Γερμανία έχει πάρα πολλές κενές θέσεις, έχει ελλείψεις σημαντικές στα ιδρύματα που έχουν σχέση με την υγεία. Έχει λοιπόν ελλείψει γιατρούς, νοσηλευτικό προσωπικό και προτίθεται να ζητήσει γιατρούς και νοσηλευτές από την Ελλάδα, από την Πορτογαλία και από την Ισπανία, οι οποίες βέβαια κατά σύμπτωση είναι τρεις χώρες του πτωχού πλέον νότου, οι οποίες έχουν πιαστεί στην παγίδα του Δουνουτού και είναι υποχρεωμένες. Υπάρχει λοιπόν ένα τέτοιο ενδεχόμενο, δηλαδή έχει πέσει στην αντίληψή σας ότι ζητούνται γιατροί και νοσηλευτικό προσωπικό? Ακούστε κύριε Θεωραγάκη, οι Γερμανοί είναι τόσο προγραμματισμένοι σε σημείο το οποίο να μην παράγουν τόσους γιατρούς. Όπως σας είπα και λίγο πριν, εμείς σαν χώρα δεν είχαμε και δεν έχουμε ούτε υγειονομικό χάρτη ανά περιφέρεια, ανά ειδικότητα γιατρού και εξειδίκευση που θέλουμε και βέβαια μέσα επιδημιολογικά στοιχεία, δυστυχώς. Από εκεί και πέρα είναι σαφές ότι υπήρχε μια υπερπαραγωγή ιατρικού τα τελευταία 20-30 χρόνια. Η μοιαστική ή η αγροτική οικογένεια ήθελε να δει τον γιατρό, δικηγόρο, τέτοια. Στερήθηκε ακόμα και θα έλεγε όχι μόνο το πανεπιστήμιο όσοι δεν πετυχαίναν, αλλά και πόρους από την οικογένεια για να πάει να σπουδάσει και να αποκτήσει την δυνατότητα του επιστήμονα, αλλά και την ιδιότητα του επιστήμονα και τη δυνατότητα να ζει στα επόμενα καλά χρόνια. Μια καλύτερη ζωή. Αυτό λοιπόν, επειδή δεν υπήρχε ένας ελεγκτικός μηχανισμός ουσιαστικά, κυρίως από ανατολικές χώρες και αλλού, δημιούργησε μια υπερπαραγωγή του ιατρικού δυναμικού, εκρηκτικής θα έλεγε κανείς, όσον αφορά τον αριθμό. Εκρηκτικής, είναι πάρα πολύ, είστε πάρα πολύ. Πάρα αυτό πολύ. Σαφέστατο. Αυτό λοιπόν δημιούργησε την αδυναμία
βάσει της τέχνης της ιατρικής να μπορούν να απορροφούνται από τα νοσοκομεία για εξειδίκευση. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν αναλόγως την ειδικότητα που θέλει κανείς να ξεκινήσει, η αναμονή μόνο είναι από 4 μέχρι και 11 και 12 χρόνια. Και ανάλογα την ειδικότητα, έτσι. Ακριβώς. Mm-hmm. Άρα λοιπόν και το νοσοκομείο. Άρα λοιπόν αυτό κάνει αντιληπτό σε όλους μας ότι ένας νέος ο οποίος τελείωσε την ιατρική και ολοκληρώνοντας το στρατηγική του υποχρέωση και το αγροτικό του, mm-hmm. είναι αδύνατο να περιμένει 8 ή 10 χρόνια κατά μέσον όρο. Βέβαια, γιατί μεγαλώνει, φτάνει και τα 40 έτσι σιγά σιγά. Ακριβώς. Και δεν έχει ολοκληρώσει την ειδικότητά του. Άρα λοιπόν μιλάμε για έναν επιστήμονα ο οποίος θα κοιτάξει να δει που θα κάνει την εξειδίκευση. Έχουμε δει λοιπόν ότι πάνω από 2.500 περίπου νέοι αυτή τη στιγμή, επιστήμονες γιατροί, βρίσκονται, είναι στη διαδικασία να ξεκινήσουν την ειδικότητά τους, όχι μόνο στη Γερμανία, ότι κατά το μέγιστο εκεί, αλλά και αλλού και στις Αγγλίες. Και στην Αγγλία βέβαια. Όπου ήδη έχουν ξεκινήσει ειδικότητα. Και βεβαίως αντιλαμβάνεται κανείς ότι όταν θα συνηθίσει κανείς και τη γλώσσα και τον τρόπο ζωής, αλλά και έχουν μεγαλύτερες δυνατότητες απορρόφησης τελικά, θα είναι ένα επιστημονικό πλέον προλεταριάτο που είχε δημιουργηθεί στη χώρα μας, το οποίο πλέον θα γίνει ένα επιστημονικό υψηλής δυνατότητας σε αυτές τις χώρες, που πιθανολογώ ότι και οι περισσότεροι θα παραμείνουν πλέον για να εργαστούν. Mm-hmm. Σε αυτές τις χώρες. Ναι, και αν υπάρχει ζήτηση πραγματικά από την γερμανική, από το γερμανικό κράτος, που από ό,τι διάβαζα και εσείς το επιβεβαιώσατε, είναι πάρα πολύ οργανωμένοι και προγραμματισμένοι οι Γερμανοί όντως και σε αυτό το τομέα. Η έρευνα λοιπόν. Η ιατρική, ιδιαίτερα σε κάποιες ειδικότητες, είναι πολύ υψηλή η ιατρική που έχει η Γερμανία, που σχετίζεται με την τεχνολογία. Βέβαια. Και που εκεί ένας γιατρός νιώθει ότι είναι πιο ολοκληρωμένος. Θα σας πω μάλιστα ότι σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου, εάν έχει πάει Έλληνας γιατρός, έχει θριαμβεύσει επιστημονικά. Θα σας έλεγα ότι πριν λίγους μήνες είχα πάει στην Ομογένεια, στη Νέα Υόρκη, και πάνω από 10.000 γιατροί Έλληνες, δευτέρας ή πρώτης γενιάς, βρίσκονται στην Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και οι περισσότεροι σε υψηλωτάτες θέσεις και πάρα πολύ καλοί στη δουλειά τους, και είναι γνωστό σε όλη εκεί την επικράτεια. Αυτό είναι θέλω και το καλό της ιστορίας, κύριε Πατούλη, διότι έτσι θα μπορούσαμε, ας πούμε, να πούμε ότι θα δημιουργηθούν λόμπι στις, ας πούμε, στη Γερμανία τώρα, από την οποία και συζητάμε, γιατρών, οι οποίοι, Ελλήνων γιατρών, οι οποίοι θα μπορούν ίσως και να μας βοηθήσουν μετά. Βεβαίως, το κακό είναι ότι φεύγουν, έτσι. Αυτό αλλά είναι η καλή πλευρά, ναι, ακριβώς, του φεγγαριού. Η καλή υπάρχει και η κακή πλευρά του φεγγαριού, όπου δείχνει ότι και σε αυτό το τομέα, είναι αυτό που σας έλεγα και λίγο πριν που συζητούσαμε για τις συγχωνεύσεις. Είμαστε ένα απρογραμμάτιστο κράτος, το οποίο ακόμα και τους νέους μας τους δίνουμε την αδυναμία. Ναι, δεν μπορέσαμε να τους φτιάξουμε αυτό που εκείνοι μπορούσαν ή σωστό. Εκείνοι θα θέλανε. Κύριε Πατούλη, σας ευχαριστώ για τη συνομιλία. Να ευχηθώ να μην έτσι τραβήξουν σε μάκρος οι κινητοποιήσεις, διότι πραγματικά είστε κι εσείς σε ένα τομέα, οι γιατροί, που είναι πάρα πολύ δύσκολος για μας. Θα σας έλεγα, οι απεργιακές κινητοποιήσεις αυτές είναι της αφύπνισης, παρά της ταλαιπωρίας του κόσμου, της αφήσης, ναι, αλλά για να κάνουμε επιτέλους ένα υγειονομικό σύστημα. Εντάξει, αλλά να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Αν υποθέσουμε, υπάρχουν, όπως λέγαμε και πριν, και αύριο προγραμματισμένες επεμβάσεις. Αυτές ακυρώνονται, να υποθέσω. Κοιτάξτε, θα σας έλεγα ότι πάντα υπάρχει το προσωπικό ασφαλείας, το οποίο σαφέστατα όταν υπάρχουν επίγοντα, όλα πάντα βρίσκονται στην πρώτη γραμμή. Όχι, εντάξει, μιλάμε για τα προγραμματισμένα τώρα, όχι τα επίγοντα. Τα προγραμματισμένα κατά τόπους και ανάλογα με το προσωπικό ασφαλείας.